Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Τίντους και σήμερα επιστρέψαμε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι. Δεν ξέρω αν είναι το πρώτο βίντεο μετά από 2 εβδομάδες ή το δεύτερο βίντεο, ή αν είδατε πρώτα ένα gambling και μετά αυτό, ή αν είδατε πρώτα αυτό και μετά θα δείτε ένα gambling. Καλώς ορίσατε λοιπόν. Ελπίζω να είχατε ένα υπέροχο Πάσχα, ξέρω εγώ, να περάσατε καλά στις διακοπές σας αυτές τις 2 εβδομάδες. Κάνατε όλα πένα. Εμένα ήταν πολύ πένα, αν θέλετε να ξέρετε, πέρασα πολύ κομπλέ. Και τώρα ξαναήρθα πάλι στην Κύπρο. Πάλι σπουδάζω, τέλος πάντων, συνεχίζω τον τελευταίο ένα μήνα. Γράφω τις τελικές εξετάσεις και μετά τελειώνω για το καλοκαίρι, φίλε, να πάω στη Ρόδο επιτέλους. Φοράω αυτό το καπέλο και είναι λίγο περίεργο, το ξέρω. Απλά μόλις γύρισα, μόλις παρέλαβα το δέμα και το κυρίως πράγμα που είναι για το σημερινό βίντεο, που είναι ένα δέμα από κάτι Κινεζάκια. Κάτι Κινεζάκια λοιπόν, μου στείλε ένα email και μου στείλε ένα δέμα από την CN Direct, CN κάτι. Δεν είμαι σίγουρος πως λέγεται ακριβώς, θα το έχω και στην περιγραφή κάτω εννοείται. Θα έχω και το link τους κτλ. Και στην ουσία μου το στείλανε και μου είπαν πιτσιρικά, μου λένε πιτσιρικό. Θα σου στείλουμε ένα secret package, δεν επέλεξα εγώ τα αντικείμενα που θα πάρω. Secret package μου λένε. Θα σου στείλουμε εμείς ό,τι θέλουμε και θα τα παρουσιάσεις εσύ. Τους λέω, ναι, μωρέ, μου στείλετε ό,τι θέλετε εσείς, μην είναι καμιά μπόμπα. Το είπα ξεκάθαρα εγώ, γιατί είμαι ξεκάθαρος τύπος. Και μου λένε, μην αγχώνεσαι, μου λέει. Μόνο αυτό μου πάνε. Και δεν ξέρω, ρε φίλε, άμα έχει ένα βόμβα μέσα εδώ. Πιάνω ένα χοντρό κουτί εδώ μέσα. Ένα μικρό εδώ, μικρό από πάνω. Και ένα μικρό εδώ. Και πιάνω διάφορα πράγματα γενικά, τα οποία δεν ξέρω τι είναι αυτά τα πράγματα. Και πρέπει να τα ανοίξω για να δω και πάμε να τα ανοίξουμε τώρα μαζί. Εν τω μεταξύ, ελπίζω να είναι καλά η κάμερα και όλα αυτά. Γράφω την DSLR ξανά. Ελπίζω ότι η φάτσα μου να φαίνεται επειδή φοράω το καπέλο και μπορεί να μην πέφτει λίγο φως εδώ, ξέρω, για να είμαι λίγο σκοτεινός. Ελπίζω να μην είμαι σκοτεινός και να είμαι κομπλέ. Και επειδή δεν αντέχω να μην ξέρω τι για αυτό το πράγμα που το έχω μέσα στο σπίτι μου, θέλω να τα ανοίξω τώρα, φίλε, αμέσως. Και αυτό θα κάνω κιόλας, αν και δεν έχω φέρει κάτι για να τα ανοίξω, βέβαια. Δεν πειράζει όμως, θα τα ανοίξω έτσι. Μαλάκες, δεν ξέρω τι είναι όλα αυτά, ρε φίλε. Έχει πολλά πράγματα μέσα εδώ. Λοιπόν, ξεκινάω με αυτό εδώ. Βγάζω αυτό εδώ πέρα. Και μαλάκα, τι είναι αυτό? Μου στείλανε ένα ποντίκι. Μου στείλανε ένα ποντίκι, φίλε. Ένα ποντίκι μου στείλανε, το οποίο είναι... Δεν έχω ιδέα τι μάρκα είναι αυτό, μάγκες. Λοιπόν, θα αφήνω λίγο κάτω αυτά εδώ. Μου στέλνουν ένα ποντίκι Ultimate Weapon Gaming Mouse. Και είναι αυτό εδώ. Είναι αυτό το ποντίκι εδώ. Μαλάκες, δεν είναι άσχημο, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται τα πράγματα τώρα όλα. Είναι αυτό εδώ πέρα το ποντικάκι. Πολύ κομπλέ φαίνεται. Δεν ξέρω αν κάνει focus βέβαια τώρα. Λογικά τώρα έκανε focus. Είναι αυτό εδώ. Καλή φάση φαίνεται. Δεν φαίνεται χάλια ποντίκι. Θα το βάλω λίγο κάτω. Ξέρετε τι? Δεν είναι καλό ποντίκι. Chinatown λοιπόν! Ποντίκι μου στείλανε. Πρώτο αντικείμενο ποντίκι. Το πετάω εκεί. Στο κρεβάτι πάνω. Δεν θα πάθει τίποτα. Μην αγχώνεστε. Επόμενο. Ακουστικά μαλάκα iPhone. Αλλά όχι απλά ακουστικά iPhone. Θα σας δείξω τώρα τι ακουστικά iPhone είναι αυτά, φίλε. Είναι έτσι, φίλε. Έχει. Λοιπόν. Είναι αυτό το πράγμα. Έχει ένα σχέδιο πάνω. Και δυστυχώς αυτά τα ακουστικά εμένα δεν μου κάνουν. Δεν μ' αρέσουν καθόλου. Είναι τα μόνα ακουστικά που δεν μ' αρέσουν καθόλου. Στο αυτί μου δεν καθόνται καθόλου καλά. Αλλά δεν πειράζει. Θα το πουλήσω σε κάποιον. Θα βγάλω λεφτά, μάγκα, από εδώ. Πιάνω τα πιο μικρά, όσο πιο μικρά μπορώ. Και άλλα ακουστικά, ρε φίλε. Μαλάκα, στη φάση. Μόνο ακουστικά μου στέλνουν αυτοί οι τύποι. 800 διαφορετικά ακουστικά θα έχω τώρα μέσα. Λοιπόν, αυτά είναι κάτι ακουστικά από Samsung κινητό, όπως φαίνεται εδώ. Και ναι, αυτά τα ακουστικά με βολεύουν αρκετά περισσότερο από τα άλλα. Αυτά παίζει και να τα φορέσω, ρε φίλε. Βασικά θα τα βάλω τώρα, ξέρω εγώ. Θα τα βάλω τώρα να δω πως είναι, μαλάκα, να δω αν είναι ωραία, ρε φίλε. Λοιπόν, θα βάλω ένα κομμάτι τέλος πάντων. Το E-Exekiel του Σαπράμου Focus Smuggler. Μαλάκες, εντάξει, δεν είναι άσχημα τα ακουστικά. Πολύ κομπλέ παίζουν για ακουστικά τζάπα. Ναι, θα τα φόραγα, ρε φίλε, ναι. Αν θέλετε να μάθετε αυτό, ναι, θα τα φόραγα έξω. Θα άκουγα μουσική με αυτά, ναι. Λοιπόν, και πάμε στο επόμενο, το οποίο είναι ένα ρολόι. Μαλάκες, γιατί είναι ανοιχτά όλα? Μαλάκες, και είναι ανοιχτά μου τα στέλνετε, τι φάση? Ρε μαλάκα. Κάτι έπεσε κάτω. Ένα εγχειρίδιο μαλαγία. Μου στείλανε ένα ρολόι. Τουλάχιστον το ρολόι φαίνεται ότι είναι κλειστό, ρε φίλε, γιατί δεν το έχουν ανοίξει οι ίδιοι. Το οποίο το ένα κομμάτι είναι αυτό εδώ, το μπλε πράγμα. Το επόμενο είναι αυτό εδώ. Και το επόμενο, μάγκες, είναι αυτό εδώ. Μαλάκες, τι ρολόι είναι αυτό ακριβώς? Μαλάκα, καλό φίλε. Μαλάκες, δονείται αυτό το πράγμα. Μη δονείσαι, μωρή πίπα. Πάτσα κανένα κουμπί. Πάτσα εγώ κουμπί. Ρε μαλάκα, τα βάλω ανάποδα.
Έλα, ξενέρωσα τώρα. Πραγματικά δεν ξέρω τι είναι αυτό εδώ πέρα. Μαλάκης, δεν ξέρω τι μου λέει. Μου λέει, δεν ξέρω τι είναι αυτό το ρολόι, ρε φίλε. Δεν ξέρω γιατί μου το στείλανε. Είναι κάπως έτσι το ρολόι αυτό. Απλά για να το δείτε. Είναι αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Δεν ξέρω τι σκεφτόντουσαν εκείνη τη στιγμή. Λένε να σου στείλουμε αυτό, ακουστικά, αυτό και ένα ρολόι μπλε που δεν έχει ιδέα τι στο μπούτσο κάνει. Αλλά θα το φοράει γιατί. Έτσι. Ρε φίλε, απλά θα το φοράω γιατί κανείς δεν ξέρει τι είναι. Και απλά θα κάθομαι έτσι, ξέρω εγώ. Μόνο εγώ είχα ρολόι κινέζικο. Γεια! Πάμε στο επόμενο πράγμα. Το οποίο είναι κάτι μεγάλο. Και δείτε τι μου στείλανε οι τύποι. Και άλλα ακουστικά με άλλο χρώμα. Μαλάκι, αυτοί είναι θεόφοβοι. Τα ακουστικά αυτά έχουν ένα χρώμα λίγο περίεργο. Και είναι αυτό εδώ το χρώμα. Πες μου τι φαίνεται απλά, ρε φίλε. Είναι ένα ροζ με μαύρο και χρώματα. Λες και έχω πάρει. Το σχήμα του είναι λες και έχω πάρει LSD, μαλάκα, made in China. Εντάξει, κλασικά. Το πετάμε και αυτό εκεί πέρα. Έχει κάτι άλλο. Δεν έχει κάτι άλλο. Θα πετάξω ό,τι δεν χρειάζομαι. Βασικά αυτό το χρειάζομαι. Είναι ένα ρολόι και ένα εγχειρίδιο που δεν θα καταλάβω ποτέ. Οπότε τουλάχιστον να το διαβάσω λίγο. Πετάω τη σκουπίδια έχω εδώ πέρα. Και λοιπόν για το τελευταίο πράγμα μου στείλανε μάγκες ένα VR οι τύποι. Οι τύποι μου στείλανε ένα VR. Δεν έχω ιδέα πόσο μπορεί να κοστίσει αυτό το VR. Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό το VR. Αλλά ρε φίλε θα το ανοίξω και θα το δοκιμάσω κιόλας. Άμα μπορώ. Αυτό εδώ είναι μάγκες. Βγαίνει κάπως έτσι. Και εδώ έχουμε κάτι πραγματάκια. Τα οποία δεν ξέρω τι είναι. Θα το δούμε τώρα μαζί. Έχουμε αυτό εδώ. Δεν ξέρω τι είναι. Είναι ένα φουσκωτό απαλό πράγμα. Και έχουμε και αυτό εδώ που είναι Screen Protector LCD Screen Cleaning. Και απλά αυτό ένα μαντιλάκι για την οθόνη του κινητού μου, ξέρω εγώ. Αυτά εδώ και πάμε στο μαλάκι στο. Αυτό δείτε πως είναι λίγο. Μαλάκες, δείτε λίγο πως είναι. Δείτε λίγο οι τύποι τι μου στείλανε. Αυτό το πράγμα μου στείλανε, μαλάκα. Έχει κάτι πραγματάκια εδώ, τα βγάζω. Είναι πολύ πλαστικό το πράγμα, ξέρω εγώ. Υπερβολικά πολύ πλαστικό, μαλάκα. Πολύ πλαστικίλα. Μαλάκα, έλα τώρα. Έσπασε από τώρα αυτό το πράγμα. Αλλά φοβάμαι να το σπάσω. Και δεν θέλω να το σπάσω. Μαγκές, έβαλα το κινητό μου εδώ. Και τώρα πρέπει απλά να το βάλω, ξέρω εγώ, μέσα. Μαλάκα, βλέπω το κινητό μου. Α, μαλάκα, τα μάτια μου. Και τώρα τι. Καταρχάς, αυτό εδώ το πράγμα πρέπει κάπως να μπει μέσα εδώ. Λοιπόν, μάγκες, αυτά ήταν τα πράγματα για σήμερα. Αυτά μου στείλαν λοιπόν από την Κίνα. Το CN Direct, όπως θέλετε πείτε το. CN Crochet. Δεν ξέρω αν είναι καλό να αγοράσετε κάτι από εκεί πέρα. Εγώ δεν θα αγόραζα, ρε φίλε, προσωπικά. Δεν ξέρω αν θέλετε να πάρετε κάτι από εκεί. Το link εγώ θα το έχω στην περιγραφή κάτω, βέβαια. Αν θέλετε, μπορείτε να πάτε και να πάρετε ό,τι θέλετε εσείς. Είναι φθηνά, ναι, είναι πολύ φθηνά. Δεν ξέρω βέβαια την ανάλυση, την ποιότητα, δεν ξέρω πολλά πράγματα. Θα τα δούμε, θα τα δω εγώ. Θα δοκιμάσω και αυτό το πράγμα που αποκαλείται VR και θα το δω τι κάνει. Και αν δουλεύει, ρε φίλε, και είναι καλό, γιατί όχι, ξέρω εγώ. Αν δεν χαλάσει 2 μέρες. Και αυτά νομίζω, το σημερινό βίντεο αυτό ήταν λοιπόν, δεν είχα να δείξω κάτι άλλο, αυτά μου στείλανε. Ελπίζω να σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε ένα like στο βίντεο αν σας άρεσε το βίντεο και ένα subscribe αν θέλετε να ενημερώνεστε για τα επόμενα βίντεο που ανεβαίνουν στο κανάλι. Ελπίζω να σας αρέσει το νέο μου καπέλο, είναι Kyler & Sons και είναι πολύ γαμάτο. Και αυτά, τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο, γεια σας, bye!